Μουρίνιο στο ημίχρονο του είπε ότι η μπάλα είναι φίλη του. Tanto boa tarde no contra o Panathinaikos no intervalo o senhor disse aos seus jogadores que temos de tratar a bola com carinho. O que é que portanto, disse hoje no intervalo dos jogadores para mudarem completamente isso? Disse-lhes que temos que correr também com carinho, temos que correr mais, lutar mais, correr mais com o adversário, temos que lutar mais com o adversário, estar mais focados com o adversário, porque nós somos melhores e, se somos melhores, temos que juntar as duas coisas, a qualidade técnica à nossa qualidade e à nossa agressividade, porque o futebol de hoje em dia é feito de intensidade, de muita corrida com intenção, mas temos que juntar as duas, a qualidade e a intensidade nos deslocamentos. O que eu falo do Sipa é que o primeiro comando, aquilo que eu disse ao Agrínio, ίσχυε, pragmatica, que temos que nos referir a την μπάλα με πολύ αγάπη, δηλαδή στην επιθετική μας λειτουργία πρέπει να είμαστε καλύτεροι, αλλά πριν από αυτό θα πρέπει να δείξουμε την ίδια διάθεση με τον αντίπαλο, να τρέξουμε περισσότερο από τον αντίπαλο, να παλέψουμε περισσότερο από τον αντίπαλο, να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι από τον αντίπαλο και να είμαστε περισσότερο ομάδα από τον αντίπαλο. Πρέπει δηλαδή να ενώσουμε και αυτά τα δύο κομμάτια, το ένα το οποίο έχει να κάνει με την φυσική κατάσταση, με την διάθεση, και το άλλο με την αναμφισβήτητη ποιότητα που διαθέτουν αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Γιατί στο σύγχρονο ποδόσφαιρο πλέον έχει αλλάξει πάρα πολύ, είναι ένα παιχνίδι πάρα πολύ μεγάλης έντασης και πρέπει εσύ με την μπάλα να δείχνεις επιθετικότητα, θα πρέπει να έχεις ένα ξεκάθαρο σκοπό να φτάνεις κοντά στην αντίπαλη εστία, να το κάνεις αυτό με όσο δυνατόν γίνεται περισσότερες φορές, και αμυντικά να είσαι το ίδιο επιθετικός για να ξανακερδίσεις την κατοχή της μπάλας. Μίλησε για ένταση. Mm-hmm. Είναι μια από τις δύο-τρεις φορές της σεζόν που ο ΠΑΟΚ πετάει ένα ημίχρονο. Mm-hmm. Το πήγε ο Πανιώνιος ακριβώς όπως τον βόλευε και όπως τον ήθελε. Portanto, se quer falar da intensidade do jogo, e é verdade que é um dos poucos jogos, se calhar dois ou três, em que o Pau completamente perdeu uma primeira parte. Portanto, se o senhor fica preocupado sobre isso? Em primeiro, fico contente por te ver aqui, que já não te vi há muito tempo. Cada pronto logo, quero-me muito por se chamar, porque eu pulo que eu não sei de onde, se sente esse tipo. Ok, boa sorte, boa sorte. Escaritíria. Não, a verdade é que não perdemos. Eu falei com os jogadores e deu para perceber perfeitamente que, quando começamos o jogo, estava muito difícil a relva seca e irregular. O adversário também que nos criou dificuldades, porque já não só a nossa equipa, como outras equipas que já jogaram aqui, criou dificuldades. Mas o futebol é um bocadinho... Nós tivemos aqui há uns dias uma luta de boxe onde os jogadores estiveram a ver. O futebol acaba por ser... temos que atacar o adversário constantemente. Temos que pôr o adversário a correr para trás. Temos que fazer cruzamentos, temos que fazer remates, temos que fazer cantos. Se deixamos o adversário acreditar, depois fica muito mais difícil. Mas foi isso que aconteceu na primeira parte. Um mau estado do relvado, qualidade na organização defensiva do nosso adversário e nós com pouca intencionalidade no nosso jogo. Όσον αφορά το πρώτο ημίχρονο, ουσιαστικά τρία πράγματα ήταν αυτά τα οποία μας δυσκόλεψαν πάρα πολύ. Το πρώτο είναι το γήπεδο, το χορτάρι, το οποίο ήταν ακανόνιστο, δεν ήταν ομαλό καθόλου και ήταν στεγνό, κάτι το οποίο δυσκόλεψε πάρα πολύ την ομάδα που δυσκολεύει πάντα την ομάδα που θέλει να έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων. Το δεύτερο είναι ότι εκτός από εμάς παίζει και ο αντίπαλος, ο οποίος σήμερα προσπάθησε πάρα πολύ, έτρεξε πάρα πολύ, προσπάθησε να κλείσει πάρα πολλούς χώρους. Και είναι αλήθεια ότι στο πρώτο ημίχρονο το κατάφερε αυτό αρκετά καλά. Ωστόσο, ήταν λογικό να κουραστεί από το συνεχές τρέξιμο πίσω από την μπάλα. Και το τρίτο γεγονός είναι ότι εμείς από τη δικιά μας την πλευρά, όταν είχαμε την μπάλα στα πόδια μας, δεν ήμασταν τόσο άμεσοι στις επιθέσεις μας, δεν καταφέραμε να φτάρουμε με συνέπεια και συνέχεια στην αντίπαλη περιοχή, με σέντρες, με σουτ. Γιατί μερικές φορές το ποδόσφαιρο είναι σαν έναν αγώνα box που πήγαμε και είδαμε τις προηγούμενες μέρες με κάποιους ποδοσφαιριστές, όπου πρέπει τον αντίπαλό σου, όταν τον βλέπεις ότι είναι του χεριού σου, ας το πούμε έτσι εισαγωγικά, πρέπει να τον σπρώξεις σκοινιά και εκεί πέρα να συνεχίσεις και να τον χτυπάς, πάλι εισαγωγικά, γιατί μιλάμε για ποδοσφαιρικό αγώνα, όσο δυνατόν γίνεται περισσότερο. Και πώς γίνεται αυτό? Με πολλές σέντρες, με πάρα πολλά σουτ. Όταν χάνουμε την μπάλα, πρέπει γρήγορα να την ξανακερδίσουμε και να ξανασυνεχίσουμε τις επιθέσεις μας. Οπότε αυτά τα τρία στοιχεία ήταν που μας έλειψαν στο πρώτο ημίχρονο και θεωρώ ότι τα βελτιώσαμε σε μεγάλο βαθμό στο δεύτερο ημίχρονο, κυρίως όσον αφορά τη δικιά μας συμπεριφορά. Αλλά δεν θα έλεγα ότι χάσαμε το πρώτο ημίχρονο, νομίζω ότι είναι πολύ βαριά λέξη αυτή. Το γνώστο πάω και έχει μεταπτώσει είναι ότι προσπαθεί να διαχειριστεί
16-17 πολύ καλούς παίκτες. Οι προπονητές θέλουν να έχουν 13 πορτοπλασάδες και κάποιους άλλους να μην μιλάνε στον πάγκο. Αυτή είναι η αιτία του. Δηλαδή, γιατί είχαμε πάρει 4 αλλαγές σήμερα. Τον Ντομίνγκο, vimos que o senhor falou muito bem sobre os jogadores que vieram do banco. Portanto, o facto que a equipa parece que tem algumas flutuações, podemos dizer, no seu rendimento, às vezes está a jogar muito bem, às vezes não tão bem, é o facto de querer que todos os jogadores sejam e façam parte dessa equipa, porque há treinadores que querem, por exemplo, 16, 18 ou 20 jogadores prontos para jogar, e há outros que querem só 13, por exemplo, e os jogadores do banco que saibam que eles não vão entrar, eles não contam, e tudo isso, portanto, se é também um facto de gerir este grupo. Eu já disse várias vezes que gosto de ter 20 jogadores ao mesmo nível. Το έχω πει αρκετές φορές ότι θέλω να έχω 20 ποδοσφαιριστές. Μιλάμε για τις παίχτες και τους ποδοσφαιριστές που παίζουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο, αξιολογούνται τερματοφύλακες, του ίδιου επίπεδου. Vou dar só alguns exemplos. Και μπορώ να δώσω κάποια παραδείγματα από αυτού. Πάσκα Ζίβκο. Όσον αφορά τους τερματοφύλακες, παραδείγματος χάρη, ο Πασχαλάκης, ο Ζίβκοβιτς. Ίγκα. Κεντρική αμυντική. Douglas, o Varela, que é o Ingas, Maurício, tá Raf, o Douglas com o Maurício, Carol, Chuba, sim, aqui mais Grammy, com o Carol que é o Chuba, não dá para nenhum dormir. Έτσι νομίζω ότι κανένας από αυτούς δεν μπορεί να κοιμηθεί ήσυχος ότι η φανέλα του βασικού βρίσκεται στο σπίτι του. E acho que neste momento da época, ou penso que neste momento da época, και νομίζω, θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή της περίοδου, της σεζόν, eles percebem com a cabeça e sentem no coração que todos podem jogar nesta equipa. Όλοι οι ποδοσφαιριστές καταλαβαίνουν και με το μυαλό τους αλλά και με την καρδιά τους ότι πραγματικά μπορούν να αποτελούν μέλος αυτής της ομάδας και οποιαδήποτε στιγμή του ζητηθεί είναι έτοιμοι να αγωνιστούν. Portanto, o senhor dorme sossegadinho ou também se calhar está à procura de uma prenda do nosso presidente na janela? Já disse, e posso dizer-vos publicamente, a prenda que eu quero é ficar com a equipa que tenho, que ninguém saia, que ninguém entra. É a prenda que eu quero. Το έχω πει και αν θέλετε το λέω και δημόσια, ότι το δώρο που εγώ θέλω για αυτή τη μεταγραφική περίοδο είναι να μην φύγει κανείς και να μην έρθει κανείς. E deixem-me dizer, fizeram-me esta pergunta lá embaixo, falar dos nossos adeptos, porque é que eu crio esta relação com os nossos adeptos. Que αφήσαμε να ολοκληρώσω, αν είναι δυνατόν, με ένα μήνυμα το οποίο θέλω να στείλω, γιατί με ρωτήθηκα κάτω για την σχέση που είχε αναπτυχθεί μεταξύ μου και των φιλάθλων της ομάδας μας. Eu queria dizer que antes de ser jogador, porque eu fui jogador antes de ser jogador. Και ήθελα να σας πω ότι πριν ξεκινήσω την ποδοσφαιρική μου καριέρα, γιατί είχα και μια τέτοια. Fui adepto de um clube bem pequeno. Ήρθα από έναν σύλλογο μικρό. Cheguei a ver jogos à chuva. Και συνέχισα, έπαιζα μες στη βροχή. Cheguei a fazer viagens duras. Έκανα ταξίδια πολύ σκληρά, πολύ ώρα. E gostava muito que no final os treinadores e os jogadores viessem agradecer o nosso apoio. Και πραγματικά θα μου άρεσε πάρα πολύ, εάν προσπαθώντας να μπω και εγώ στη λογική του φιλάθλου μας, στο τέλος οποιαδήποτε αγώνα, όποιο και είναι το αποτέλεσμα, να έρθουν οι παίχτες και ο προπονητής αυτής της ομάδας και να αναγνωρίσουν την προσπάθεια και τον κόπο που κατέβαλαν οι φίλοι μας για να βρίσκονται εδώ. Το μήνυμα που posso fazer é dar o melhor de mim para ganhar os jogos. Οπότε το λιγότερο που εγώ μπορώ να κάνω είναι καταρχάς να κάνω ό,τι είναι δυνατόν για να κερδίζει η ομάδα. E isso podem ter a certeza absoluta que eu dou o melhor de mim para que todos estejam preparados para ganhar os jogos. Και αυτό θέλω να είσαστε απόλυτο σίγουροι ότι προσπαθώ να κάνω κάθε μέρα, δίνω το καλύτερο με αυτό για την ομάδα. E sobretudo fora é uma forma carinhosa que tenho de agradecer o apoio deles. Και κυρίως στα εκτός έδρας παιχνίδια είναι ένας τρόπος έτσι αγάπης και σεβασμού να κάνω τέτοιου τύπου χειρονομίες με τους φιλάθλους. E a verdade é que parece que a equipa estava à espera que eles chegassem para começar a fazer gols. Και αλήθεια είναι ότι ίσως μπορούμε να πούμε χαριτολογώντας ότι και η δικιά μας ομάδα περίμενε να έρθουν οι φίλαθλοι μας ή να φτιάξουν το δικό τους χώρο για να ξεκινήσουν να βάζουν γκολ.